Οικογένεια της καρδιάς μου, καλώς ορίσατε. Είμαι η Εύα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Μέσα σε μία μόλις εβδομάδα φτάσαμε τις 500 πλάς εγγραφές και τώρα το επόμενο στοίχημα είναι αν θα φτάσουμε μέχρι την ερχόμενη Δευτέρα τις 1000. Εύχομαι και ελπίζω να γίνει και αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ λοιπόν για τη στήριξή σας και σας υπόσχομαι ότι πάντοτε θα είμαι κοντά σας με αγάπη, όσο βέβαια μου το επιτρέπει ο Θεός, έτσι, γιατί έχουμε και όλα αυτά τα απρόβλεπτα στη ζωή μας. Είμαι η Εύα, το είπα, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, είμαι η Εύα, νομίζω το είπα, δεν πειράζει, το ξαναλέω. Τώρα θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Κρατάτε ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει. Να θυμάστε, σας παρακαλώ πολύ, να πατάτε like αν σας αρέσει το βίντεο. Καθώς επίσης, αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, μπορείτε, αν το επιθυμείτε, να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Και αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, δηλαδή πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε ένα πολύ καυτό θέμα κατά τη γνώμη μου και πάρα πολύ σημαντικό βέβαια. Γιατί επιλέγεις λάθος συντρόφους. Δεν ξέρω αν κάποιοι το έχετε συνειδητοποιήσει αυτό, αλλά είναι ένα πάρα πολύ συχνό φαινόμενο να κάνουμε παρόμοιες επιλογές. Μπορεί ο ένας, ας πούμε, λέμε τώρα ένα παράδειγμα, έτσι, ο ένας να είναι μαθηματικός και ο άλλος να είναι, τι να πω τώρα, να έχει μια καφετέρια, π.χ. λέμε, έτσι. Εντελώς διαφορετικές, πώς να το πω τώρα αυτό, εντελώς διαφορετικοί άνθρωποι, διαφορετικές κατευθύνσεις, διαφορετικές συνήθειες, όλα τα πάντα διαφορετικά και όμως να έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Αν το σκεφτείτε με ψυχραιμία, θέλει πάρα πολύ μεγάλη ψυχραιμία και θέλει να μπορέσετε να κάνετε ένα βήμα πίσω για να μπορέσετε να παρατηρήσετε τη ζωή σας. Δεν είναι και τόσο απλό, όχι ότι δεν γίνεται, φυσικά και γίνεται, αλίμονο. Λοιπόν, οπότε ίσως κάποιοι από εσάς να έχετε συνειδητοποιήσει ή να συνειδητοποιήσετε κατά τη διάρκεια αυτού του ανοίγματος ότι επιλέγετε έτσι, ανθρώπους που κάπως έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Λοιπόν, επίσης αυτό που λέγεται, που αναφέρεται στην ψυχιατρική, είναι ότι επιλέγουμε σύντροφο που μοιάζει με τη μαμά μας. Γιατί η μαμά μας είναι ο τρόπος που έχουμε μάθει την αγάπη. Αν έχουμε καλή σχέση με τη μαμά μας, τότε όλα είναι καλά. Αν όμως υπήρχαν προβλήματα σε αυτή τη σχέση, τότε μπαίνουν πολλά ερωτηματικά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Λοιπόν, το άνοιγμα αυτό θα είναι γενικό, δεν θα έχετε να επιλέξετε. Εύχομαι και ελπίζω να είναι πάρα πολύ βοηθητικό προς εσάς και φυσικά είναι άχρονο. Όποια στιγμή και αν τύχει να εμφανιστεί το βίντεο σε εσάς, να ξέρετε ότι ισχύει, δεν έχει χρόνο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, να δούμε τι θα δούμε. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω αυτή την υπέροχη ταρό των μυστικών στιγμών.
Έχει μία συγκλονιστική απεικόνηση. Είναι, εντάξει, δεν ξέρω, τις κάρτες που έχω πάρει όλες καινούριες, ξανά και ξανά τις κοιτάω, τις καμαρώνω. Είναι πάρα πολύ όμορφες. Και βέβαια για μία ακόμη φορά να ευχαριστήσω το Χρυσό το κορίτσι που μου τις έκανε δώρο. Που δεν θέλει να πω το όνομά της. Δεν πειράζει γιατί εγώ το λέω από μέσα μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε πρώτη καρτούλα εδώ. Μάλιστα. Λοιπόν, εγκράτεια, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του τοξότη. Θεωρώ ότι στη συγκεκριμένη κάρτα το ζώδιο του τοξότη, από τα ελάχιστα που ξέρω γιατί δεν είμαι αστρολόγος, είναι στην ανώτερη του μορφή, γιατί ο τοξότης στην ανώτερη του μορφή έχει πολύ μεγάλη αγάπη για τη γνώση, έχει ήρεμες ενέργειες, θέλει να διαδώσει επίσης τη γνώση, θέλει ισορροπίες, θέλει εντελώς διαφορετικά πράγματα από αυτά που θέλει στην πιο καθημερινή του μορφή, στην πιο εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών ανώριμη του εκδοχή, που για μένα βέβαια ούτως ή άλλως που έχω και οροσκόπο τοξότη, είναι πάρα πολύ ωραία αυτή η τρέλα που έχει ο τοξότης. Λοιπόν, οπότε όλα καλά, απλά κάνω αυτή τη διευκρίνηση γιατί ίσως κάποιοι που μπορεί να ασχολείστε κάπως με τα ζώδια, μπορεί να σας φανεί πολύ περίεργο, όπως και εμένα μου είχε φανεί στην αρχή, το έψαξα και το έμαθα. Λοιπόν, εγκράτεια. Αυτό σημαίνει λοιπόν εδώ το εξής. Επειδή είναι κάρτα βάσης, που σημαίνει ότι είναι πιθανότατα ο λόγος για τον οποίο κάποιοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Σημαίνει λοιπόν ότι ίσως έχετε κουραστεί πάρα πολύ να κάνετε υπομονή. Κάνετε πάρα πολύ υπομονή και συμβιβάζεστε και προσπαθείτε να κρατάτε χαμηλούς τόνους, να βρίσκετε τη χρυσή τομή, να συνδυάζετε μεταξύ τους πράγματα τα οποία πιθανότατα και να μην συνδυάζονται, γιατί σε πολλές ταρό η κάρτα απεικονίζεται με έναν άγγελο, ο οποίος προσπαθεί να αναμίξει το νερό με τη φωτιά. Ένας άνθρωπος λοιπόν, όση υπομονή και να έχει, γιατί η κάρτα φυσικά έχει συνδεθεί με την υπομονή και την αναμονή, όση υπομονή και να έχει, έρχεται η στιγμή που δεν αντέχει άλλο. Και λέει, όπα, ως εδώ. Λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται, μήπως κάποιες και κάποιοι γι' αυτόν ακριβώς το λόγο παρακολουθείτε το άνοιγμα. Θα περιμένω τα σχόλιά σας με πολύ μεγάλη χαρά και αγωνία κιόλας, γιατί όχι. Λοιπόν, 2 μπαστούνι έχουμε εδώ. Κοιτάξτε τώρα τι καταπληκτική, πόσο έτσι μέσα από πίνακες ζωγραφικής δίνονται οι διαστάσεις και οι ερμηνείες της κάθε κάρτας. Έχουμε μια κοπέλα εδώ η οποία κρατάει τη γη στα χέρια της. Και παρόλο που κρατάει τη γη στα χέρια της, δεν κοιτάει τη γη, κοιτάει το φεγγάρι. Διλήμματα λοιπόν, διλήμματα. Μπροστά σε αποφάσεις, προβληματισμοί. Βεβαίως για κάποιους, για κάποιες σημαίνει και το εξής η συγκεκριμένη κάρτα. Ότι μπορεί να είστε, να νιώθετε εν πάση περιπτώσει, ακόμα και αν έχετε ας πούμε μια καλή δουλειά, μια καλή σχέση. Γενικά η ζωή σας είναι τακτοποιημένη, εσείς πάντοτε να κοιτάζετε προς το μέλλον και να θέλετε ολοένα και περισσότερα πράγματα. Για να δούμε και την επόμενη καρτούλα μας. Μάλιστα, Βασίλισσα Πεντάκτηνο, εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερο, έχουμε την πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της και φυσικά βεβαίως και μπορείτε να είστε εσείς εδώ. Το θέμα είναι, γιατί βάζει ένα πολύ σημαντικό ερώτημα εδώ η κάρτα και λέει: φροντίζετε τον εαυτό σας έτσι όπως πρέπει. Έτσι όπως φροντίζετε όλους τους άλλους, φροντίζετε τον εαυτό σας. Τον προσέχετε,
ξέρω εγώ, τη διατροφή σας, τη γυμναστική σας, την υγεία σας, οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει. Οκ, αυτά με τις πρώτες ενέργειες. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε το παρόν, το τώρα μας. Λοιπόν, υπό τη σπαθή και 6 των ράβδων. Μάλιστα. Κοιτάξτε, κοιτάξτε τι όμορφες κάρτες που είναι. Λοιπόν, είναι πολύ σύνηθες, η αλήθεια είναι, στον Κέλτικο Σταυρό, που είναι το αρχαιότερο άνοιγμα των ταρό, να ξέρετε, και για να έχει επιβιώσει μέχρι τις μέρες μας, μετά από τόσες εκατονταετίες, κάποιος πολύ σοβαρός λόγος θα υπάρχει. Γιατί τίποτα δεν είναι τυχαίο. Είναι ένα άνοιγμα που του έχω πάρα πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη και που σε γενικές γραμμές δεν το καθορίζεις και σε πάει αυτό όπου θέλει και σου αποκαλύπτει τα πιο σημαντικά. Είναι λοιπόν πολύ σύνηθες στον Κέλτικο Σταυρό να έχουμε ενέργειες, στις δύο πρώτες καρτούλες που ανοίγουμε, ενέργειες αντίθετες μεταξύ τους. Εδώ λοιπόν έχουμε, όπως σας είπα, τον υπότη σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων, και έχουμε και το 6 των ράβδων. Το 6 των ράβδων είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Είναι η κάρτα του ανθρώπου, ο οποίος δίνει μάχες, δεν εγκαταλείπει, γιατί φυσικά στη ζωή δεν μπορούμε όλα να τα πετύχουμε αμέσως, τσακ μπαμ, δεν γίνεται. Λοιπόν, οπότε μπορεί να χάσει μία μάχη, 2 μάχες, 3 μάχες, αλλά εκεί συνεχίζει, οπότε έρχεται και η στιγμή της ανταμοιβής. Ο υπότης σπαθή από την άλλη συμβολίζει πολλές φορές αλλαγές και γρήγορες αλλαγές. Είναι μια κάρτα πολύ υψηλής ενέργειας και αυτή, και λύσεις προβλημάτων, και πολλές φορές επειδή τα σπαθιά πάντοτε έχουν πολύ ανεπτυγμένο το αίσθημα της δικαιοσύνης, του δικαίου, κάποιες φορές μπορεί να εμφανιστεί η κάρτα υποδεικνύοντας ότι έχει γίνει μια αδικία και ο υπότης αυτός θα προσπαθήσει να την αποκαταστήσει. Θεωρώ λοιπόν εδώ ότι κάποιοι είστε σε μια φάση που θέλετε να κάνετε πολύ σημαντικές αλλαγές στη ζωή σας και επίσης έχετε αποφασίσει να μην το βάλετε κάτω, να μην υποχωρήσετε σε τίποτα, αλλά να συνεχίσετε μέχρι να φτάσετε στη νίκη. Για να δούμε πώς έχετε οδηγηθεί ως εδώ. Μάλιστα. Ακόλουθος σπαθί. Ο ακόλουθος σπαθί είναι μια κάρτα η οποία για τα αισθηματικά δεν είναι θετική. Δηλαδή μπορεί να μας λέει εδώ η κάρτα ότι είναι παρελθοντική κάρτα, έτσι. Αναφέρεται σε κάποιο γεγονός ή κάποια γεγονότα του παρελθόντος αναφορικά με κάποια σχέση. Ο ακόλουθος λοιπόν σπαθί μπορεί να αναφέρεται σε μία διαδικτυακή σχέση, γιατί φυσικά τα σπαθιά είναι συνδεδεμένα και με τις επικοινωνίες και το ίντερνετ κλπ. Όπου δεν πήγε έτσι όπως εσείς θέλατε, δηλαδή φτάσατε σε ένα σημείο που ποτέ δεν ανταμώσατε με αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό είναι το ένα σενάριο και είστε αποφασισμένοι να διεκδικήσετε το δίκιο σας, να δικαιωθείτε. Και το 6 των ράβδων στα ερωτικά δείχνει πολύ έντονο ερωτικό πάθος. Μία άλλη ερμηνεία, μία διαφορετική κατεύθυνση είναι η εξής. Ότι ήσασταν σε σχέση με κάποιον άνθρωπο και
τσακωθήκατε άσχημα και χωρίσατε. Και πάλι νιώσατε αδικημένες ή αδικημένοι και θέλετε να δικαιωθείτε, θέλετε να νικήσετε αυτή τη μάχη. Θα δούμε αν αξίζει τον κόπο, έχουμε πολλές καρτούλες. Wow! 2 κούπα. Βλέπετε απεικονίζεται εδώ με 2 κοριτσάκια που είναι δίδυμα. Γιατί ακριβώς θέλει να μας δείξει αυτή την απόλυτη ομοιότητα σε ένα ζευγάρι, όχι μόνο σε ένα ζευγάρι, αλλά είπαμε τώρα κάνουμε ένα ερωτικό άνοιγμα. Είναι το απόλυτο, έτσι, το απόλυτο τέριασμα. Και όπως αναφέρεται στην ταρό των Δρυΐδιδων, είναι το αντάμωμα του μυαλού, της καρδιάς, της ψυχής και του σώματος. Σημαίνει λοιπόν ότι ήσασταν πάρα πολύ ερωτευμένες ή ερωτευμένοι και θεωρούσατε ότι ο άνθρωπος με τον οποίο ήσασταν ερωτευμένες ή ερωτευμένοι ήταν το απόλυτο τέρι σας. Αυτό που συνηθίζουμε να λέμε εντελώς λανθασμένα το άλλο μου μισό, όχι, γιατί 2 μισά δεν κάνουν ένα ολόκληρο. 2 ολόκληρα πρέπει να είμαστε για να είμαστε σε μία ισότιμη και ισορροπημένη σχέση. Πάμε να δούμε πού κατευθύνεται η κατάσταση, έτσι, σε πρώτη φάση. Τι αποτελέσματα, μάλιστα, πήραμε φωτιά εδώ παιδιά. Λοιπόν, βασιλιάς μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Έχουμε έναν άνθρωπο με ένταση, με πάθος, με δημιουργικότητα, που δεν βιάζεται και ποτέ να ξέρετε, γιατί ακριβώς επειδή έχει μεγάλη ωριμότητα και εμπειρία ζωής, αφήνει τις καταστάσεις να εξελιχθούν και μετά κάνει τις κινήσεις του. Πολλές φορές όταν εμφανίζεται μία φιγούρα στην ταρό, είναι γιατί θέλει να μας προτρέψει να υιοθετήσουμε τα θετικά της χαρακτηριστικά. Εδώ λοιπόν έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος γνωρίζει πάρα πολύ καλά ποιος είναι. Έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση και είναι ενθουσιώδης, έχει πάθος για τα πάντα στη ζωή του. Αν δεν νιώθει πάθος δεν μπορεί να κάνει τίποτα, γιατί ακριβώς δεν το νιώθει, δεν έχει όλη αυτή την ένταση και τη χαρά. Οπότε είναι πιθανόν εδώ να είστε εσείς ή να είναι κάποιο άλλο πρόσωπο, θα το δούμε. Από εκεί και πέρα όμως μπορεί η κάρτα να εμφανίστηκε για να σας προσκαλέσει να νιώσετε αυτοπεποίθηση, να νιώσετε πάθος και αγάπη για τη ζωή πρωτίστως και μετά για όλα τα υπόλοιπα. Και φυσικά και για τον εαυτό σας, έτσι. Πάμε να δούμε το μέλλον. Δεύτερος βασιλιάς εδώ, βασιλιάς σπαθί. Μάλιστα. Ο βασιλιάς σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του υδροχόου, είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας και της δικαιοσύνης. Και ξεροκέφαλος. Βέβαια, εδώ μπορεί να μας μιλάει για μια πολύ δύσκολη απόφαση. Μπορεί να μας μιλάει η κάρτα για όρια, για ξεκαθαρίσματα που είναι ένα χαρακτηριστικό που έχουν τα σπαθιά. Θα το δούμε στην εξέλιξή του και αυτό. Λοιπόν, πώς βλέπετε τον εαυτό σας? Και εδώ έχουμε μία από τις 2 καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον ταρό που είναι ο κόσμος. Δεν ξέρω τι να πω εδώ. Νιώθετε ότι έχετε πραγματοποιήσει έναν στόχο ζωής. Νιώθετε ότι έχετε κλείσει έναν κύκλο ζωής και ετοιμάζεστε να ανοίξετε έναν καινούριο κύκλο ζωής. Είναι η κάρτα η οποία δείχνει, έτσι είναι το σημείο
όπου κάποιος έχει κάνει ό,τι μπορούσε, το καλύτερο, και περιμένει τα θετικά αποτελέσματα, και είναι η στιγμή που έρχονται τα θετικά αποτελέσματα. Σίγουρα η κάρτα μιλά για κύκλους ζωής που ανοίγουν και κλείνουν, για στόχους που επιτυγχάνονται, για όνειρα που πραγματοποιούνται, μέσα βέβαια από την πολύ σκληρή δουλειά και προσπάθεια πάντα. Το περιβάλλον σας, 6 πεντάκτηνο. Στο περιβάλλον σας λοιπόν υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος δεν σας φέρετε έτσι όπως σας αξίζει. Εσείς προφανώς δίνετε πολύ περισσότερα και εισπράτετε λιγότερα ή και τίποτα. Βλέπετε πώς βγαίνουν εδώ τα προβλήματα στην επιφάνεια. Λοιπόν, για ελπίδες ή φόβοι, 5 κούπα. Και αυτή η κάρτα μας δίνει εδώ πολύ σημαντικά μηνύματα. Είναι ο φόβος της μοναξιάς αυτός. Είναι ο φόβος του χωρισμού, πώς θα μπορέσω να ισορροπήσω και να επιβιώσω αν χωρίσω. Άρα πόσο πολύ δένουν όλες αυτές οι κάρτες εδώ με τα μηνύματα που έχουμε, με την εγκράτεια που είδαμε κάρτα βάσης. Κάνετε υπομονή, πολύ υπομονή, και ανέχεστε πράγματα υπό το φόβο πιθανότατα της μοναξιάς. Ουάου, παιδιά, τι κάρτα τέλεια είναι αυτή εδώ, αγαπημένος, λατρεμένος άσος. Άσος πεντάκτηνο. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε το άνοιγμα και μετά θα αναφερθώ στο τέλος, που είναι έτσι και αλλιώς η καταληκτική μας κάρτα. Δεν θα κάνω τώρα καμία αναφορά, θέλω να συνοψίσουμε εδώ. Θεωρώ λοιπόν κάτι έχει συμβεί, μία σχέση που εσείς αγαπήσατε, ερωτευτήκατε, νιώσατε πάθος, τα δώσατε όλα πιστεύω, αλλά δεν πήγαν τα πράγματα καλά, έτσι όπως πιθανότατα θα τα θέλατε να πάνε. Και ο λόγος είναι ότι η άλλη πλευρά δεν αναγνώρισε την προσφορά σας, δεν ανταπέδωσε την προσφορά σας και η σχέση έχασε τις ισορροπίες της. Και επίσης να ξέρετε ότι δυστυχώς, τι να κάνω, δεν το έχω κάνει εγώ παιδιά, σας δίνω το λόγο μου, έτσι είναι οι άνθρωποι. Και εγώ άργησα πάρα πολύ να μπορέσω να το αποδεχτώ, γιατί όταν είναι κάτι έξω από σένα δεν μπορείς να το αποδεχτείς εύκολα. Άργησα λοιπόν πολύ να το αποδεχτώ, αλλά δυστυχώς έτσι είναι, ότι οι άνθρωποι όταν όσο τους προσφέρεις τόσο περισσότερα θέλουν και σε παίρνουν ως δεδομένο ή δεδομένοι και στο τέλος μετά σε βαριούνται κιόλας. Χάνουν κάθε σεβασμό, κάθε εκτίμηση. Γι' αυτό ο καθένας μας πρέπει να στέκεται στο ύψος του και να μην κάνει συμβιβασμούς. Καλύτερα μόνος, παρά σε μία σχέση η οποία θάβεστε μέσα σε αυτή τη σχέση. Δεν είστε το εαυτό σας. Νιώθετε ότι δεν σας εκτιμούν, δεν σας φέρονται όπως σας αξίζει. Νομίζω ότι θίξαμε πολύ σημαντικά σημεία αναφορικά με την λάθος επιλογή συντρόφου και η τελική μας κάρτα που είναι ένας άσος που τον αγαπώ πάρα πολύ. Γιατί έχει ενέργειες και ποιότητες της γης, δηλαδή έχει η γη για να μπορέσει να λειτουργήσει θέλει ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά, δεν θέλει εκπλήξεις, όλα αυτά. Οπότε εδώ η συμβουλή, έτσι, γιατί σαν συμβουλή εγώ έτσι το εξέλαβα αμέσως με το που άνοιξα την κάρτα αυτή, είναι στην επόμενη σχέση που θα κάνετε και μου φαίνεται ότι δηλώνεται και η σχέση, ότι θα έρθει κάτι καινούριο στη ζωή σας, όχι σύντομα, έχουμε άσο, είναι χαμηλά αριθμητικά, είναι το πρώτο, άσος. Και επίσης, ό,τι ξεκινάει υπό την επίδραση του άσου πεντάκτηνο, έχει πάρα πολύ αργές εξελίξεις. Αλλά έχει και πολύ ωραίες ποιότητες, όπως σας είπα. Σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά,
θεμελίωση, είναι το γόνιμο έδαφος πάνω στο οποίο μπορεί να καρποφορήσει κάθε ιδέα, κάθε τι καινούριο δηλαδή. Η συμβουλή εδώ είναι ότι πάτε εσείς με αργά και σταθερά βήματα. Γνωρίζεστε με τον άλλον άνθρωπο πολύ καλά. Αφήνετε να σας δείξει το χαρακτήρα του ή το χαρακτήρα της. Δεν κάνετε προβολές. Αυτό που εσείς μπορεί να θέλετε, αυτό να βλέπετε. Όχι, αφήνετε τον άλλον άνθρωπο να σας δείξει ποιος είναι ή ποια είναι. Και μετά αποφασίζετε. Και αν όλα είναι καλά, φυσικά εννοείται ότι εκεί προχωράτε παρακάτω, στο επόμενο βήμα. Επίσης να πω βέβαια, επειδή έχουμε εδώ τα πεντάκτηνα, τον άσο πεντάκτηνο, ότι μπορεί η γνωριμία να γίνει στον εργασιακό σας χώρο. Και επίσης να ξέρετε αν, έτσι, γιατί μπορεί να υπάρχει το ενδεχόμενο να έχετε κάνει μία τέτοια γνωριμία, ναι μεν δεν αλλάζει κάτι στις ενέργειες, στην ταχύτητα, δηλαδή πολύ αργά θα πάνε τα πράγματα, αλλά να ξέρετε ότι αυτός ο άνθρωπος σας βλέπει σοβαρά. Δεν είστε κάτι επιπόλαιο και κάτι περαστικό. Και βεβαίως και αυτό έχει τη σημασία του νομίζω, έτσι. Και μάλιστα πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Αγαπημένες και αγαπημένοι, οικογένεια της καρδιάς μου. Εύχομαι και ελπίζω να σας βοήθησα έστω και τόσο μια σταλίτσα. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.